Τα τελευταία χρόνια έχω βρει τη λέξη που με εκφράζει περισσότερο, σαν queer άτομο. Βασανίστηκα και σε αυτό, ανάμεσα στον όρο λεσβία, αλλά επειδή υπήρξα για πολλά χρόνια και σε ετερόφιλες σχέσεις, δηλώνα bisexual. Γεια, είμαι το Μότσι, χρησιμοποιώ ουδέτερες αντωνυμίες, είμαι non-binary, είμαι καλλιτέχνη, ποιητή, performer στην Αθήνα. Κυρίως θα έλεγα τον εαυτό μου ακτιβιστή με τον τρόπο που ζει. Δηλαδή ότι ο τρόπος που ζω είναι ακτιβιστικός, γιατί τα πράγματα που θέλω να κάνω, τα κάνω ανοιχτά, χωρίς να κρύβομαι και με το... και παντιέρα που λένε. Τα έχω τύπου σημαία μαζί μου. Τότε έκανα outing σε περιορισμένο, à la carte που λένε, σε περιορισμένο αριθμό ανθρώπων που θεωρούσα ότι μπορούσαν να το καταλάβουν. Το μεγάλο ταμπού όμως ήταν στους χώρους εργασίας. Και όταν ερχόταν η συζήτηση και θα κάνεις παιδί, και πότε θα κάνεις παιδί και πότε θα γνωρίσουμε το παλικάρι. Είναι πολύ μεγάλη, πολύ αποξενωτική λειτουργία να πρέπει να λες όλη την ώρα δικαιολογίες και μπαρούφες για να μην φανεί ο σεξουαλικός προσανατολισμός. Σε αυτό βοηθάει η κοινότητα, το να βλέπεις δηλαδή και βλέπεις τι έκαναν οι άλλοι. Πώς το ξεπέρασαν ή δεν το ξεπέρασαν. Έκανα coming out σε πολύ μικρή ηλικία, στα 16, και ήταν σε μία φίλη μου στο σχολείο, Κατερίνα Μπουκουραγιά. Κάπως στην οικογένειά μου δεν πολύ χρειάστηκε να το πω, κάπως ήρθε η μαμά μου και μου έκανε coming out, σε φάση αν θέλεις κάτι να μου πεις και εγώ με τους γκέι δεν έχω πρόβλημα και τέτοια, οπότε κάπως ήρθε από μόνο του και της είπανε μαμά είμαι γκέι, ξέρω εγώ τι παίζει. Η πρώτη αφίσα που έβαλα ήταν ο Τζον Τραβόλτα, γιατί ήταν η εποχή του Saturday Night Fever. Πολύ αργότερα έμαθα ότι είναι γκέι ο άνθρωπος, αλλά τότε ήταν ένα male icon. Οι επόμενες όμως, όλες είχαν ένα τικ. Ήταν ο Bowie, κάποιες γυναίκες του punk, δηλαδή είχα πάντα τη Debbie Harry, τον Blondie και τη Suzy. Μου άρεσε που ήταν απελευθερωμένες, που ήταν bossy. Μου άρεσε η Sigourney Weaver στο Alien. Γεννήθηκα στο Παριστέρι, μεγάλωσα με Digimon και Μαρίνα Κουντουράτου. Τα role models μου όταν ήμουν πιο μικρό ήταν γυναικείες φιγούρες οι οποίες φεύγουν από το κανονικό. Είναι ενδιαφέροντα δηλαδή πράγματα τα οποία ξεφεύγουν. Τα τεράστια, τα τερατώδη σχήματα, ρε παιδί μου, των γυναικείων φιγούρων που ξέφευγαν από την καθημερινότητα, κάνανε τα δικά τους, ήταν φωνακλάδικα, ήταν όλο αυτό. Είχε ένα φοβερό ενδιαφέρον για μένα. Punk στοιχεία και καταβολές, αλλά σε πιο sex-free κατάσταση, δηλαδή δεν είναι τύπου jacket κλειστά με τεράστια καρφιά. Είναι μπλουζάκι top και ξέρω εγώ σουτιέν με τεράστια καρφιά. Δηλαδή υπάρχει ένα sexual revolution που ακολουθείται από το punk και την αντιστασιακότητα κτλ. Το queer τραύμα έχει φοβερή θλίψη μέσα, δηλαδή όλες τις αδικοχαμένες αδερφές μας, όλες τις δολοφονημένες, όλες αυτές τις ιστορίες που τρέχουν, μιλάμε για ένα φοβερά dark στοιχείο, το οποίο το glitter είναι το πλέον, δηλαδή εγώ ξερνάω glitter, αυτό δεν θέλω να έχω καμία σχέση. Για τις λεσβίες τα μηνύματα που έπαιρνα ήταν το να φαίνεσαι σαν άντρας και μερικές φορές να φέρεσαι σαν άντρας, που δεν μου άρεσε γιατί αυτό κιόλας αναπαρήγαγε τις σεξιστικές συμπεριφορές. Θα σας απογοητεύσω στη χρησιμότητα σε σχέση με το dating, επειδή βρίσκομαι σε μια σχέση πολλά χρόνια και δεν τα έχω χρησιμοποιήσει, τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα τριγύρω μου, πόσο περισσότερες δυνατότητες δίνουν να προσπαθήσεις να γνωρίσεις ανθρώπους. Σε σχέση με μια εποχή δική μου που έπρεπε να πηγαίνουμε στα συγκεκριμένα lesbian bars, δεν είναι βέβαια η πανάκια για να λυθούν προβλήματα αποξένωσης, μοναξιάς ή δυσκολίας επικοινωνίας.
μεγαλωμένος αγόρι και στη συνέχεια στην τουλάπα του γκέι αγοριού, εννοείται ότι έχω παίξει άπειρα στα γκέι apps και έχω περάσει από όλο αυτό το παιχνίδι και ακόμα περνάω. Τώρα ένα μήνα τα έχω κλείσει όλα γιατί κάπως κουράστηκα πάρα πολύ. Το σεξ είναι πάντα σίγουρα πολύ πιο εύκολο από το να λες ότι είμαι μαζί με ένα άτομο. Και ξαναλέω, όχι με την έννοια μαζί γάμος, αλλά με την έννοια της σχεσιακότητας και της συσχέτισης σε πιο εξελιγμένο μοντέλο.